μπορούμε να ξεκινήσουμε να μας πεις και πώς το χρησιμοποιούμε και ό,τι Τέλεια. έχεις ετοιμάσει για μας. Αρχικά να πω ότι το επιτραπέζιο αποτελείται από ένα ταμπλό, το οποίο είναι αυτό και θα το δούμε αναλυτικά, και από καρτούλες, δύο ειδών. Έχουμε το «Χρειάζομαι βοήθεια» και τον «Εξερευνητή συναισθημάτων». Υπάρχουν οδηγίες, θα βρείτε μέσα δηλαδή τις οδηγίες, τα πιόνια και μία καρτούλα ευχαριστήρια δική μου. Θα ξεκινήσω αρχικά με το πιο σημαντικό, ότι στο επιτραπέζιο δεν υπάρχει νικητής. Η σκέψη μου πάνω σε αυτό είναι ότι να υπάρχει ένα επιτραπέζιο στο οποίο δεν χρειάζεται να παλεύουμε, να μαλώνουμε και μετά να γκρινιάζουμε και να στεναχωριόμαστε γιατί δεν νικήσαμε. Υπάρχει κάποιος φυσικά που θα φτάσει πρώτο στο τέλος, αλλά όπως λέει και εδώ το ταμπλό, είναι ότι συγχαρητήρια, οι δεξιότητες ενισχύθηκαν. Είναι και ο τίτλος αυτός, ενισχύει τις δεξιότητες μου, προκειμένου το παιδί, ο έφηβος, ο ενήλικας να ενισχύσει τις δεξιότητες. Και το τονίζουμε αυτό στην αρχή του παιχνιδιού, το παίζουμε, ότι σήμερα θα παίξουμε ένα επιτραπέζιο το οποίο δεν θα έχει νικητή και ηττημένο. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο πάμε να το δούμε, πάμε να δούμε τι έχει αυτό το παιχνίδι και δεν έχει νικητή. Διεγείρουμε δηλαδή κάπως και το ενδιαφέρον του παιδιού, γιατί μπορεί στο άκουσμα ότι δεν έχει νικητή να ξενερώσει κιόλας λίγο και να πει «Α, εγώ όμως το παίζω για να κερδίσω». Που και αυτό είναι μια πολύ ωραία πληροφορία που μπορούμε να αξιοποιήσουμε και μετά κάπως να την ανοίξουμε, να το συζητήσουμε, να δούμε κάποια πράγματα. Έτσι λοιπόν, έχουμε, θα ξεκινήσω με το πρώτο, θα το πάω με τη σειρά, τον εξερευνητή συναισθημάτων. Ο εξερευνητής συναισθημάτων είναι καρτούλες. Είναι αυτές εδώ οι μπλε καρτούλες, οι οποίες έχουν συναισθήματα, πάρα πολλά, και από κάτω έχουν 4 ερωτησούλες, όπου θα πρέπει να τις απαντήσει το παιδί. Εγώ προτείνω να τις απαντήσουν και όλα τα μέλη. Να μην είναι δηλαδή μόνο το παιδί που πάει το πιόνι εκεί, αλλά να είναι η αφορμή το παιδί που πάει εκεί το πιόνι του για να συζητήσουμε. Και να συζητήσουν και οι γονείς και οι ενήλικες αυτό, όχι μόνο τα παιδιά. Γιατί κάποιες φορές το να εκθέτουμε και τις δικές μας εμπειρίες, για παράδειγμα θα βάλω τον φόβο, που έχει τις ερωτήσεις από κάτω ότι τι φοβάσαι περισσότερο και γιατί. Ε, Πότε ήταν η τελευταία φορά που φοβήθηκες? Πώς καταλαβαίνεις ότι κάποιος φοβάται? Από τις εκφράσεις του προσώπου, από την ευρικότητά του, από τα λόγια του. Σκέψου 3 τρόπους διαχείρισης του φόβου. Τα παιδάκια εκεί μπορεί να μας δώσουν και κάποιες πολύ απλές απαντήσεις, μονολεκτικές ή κάτι ας πούμε και άσχετο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε το μοίρασμα και από το υπόλοιπα μέλη. Δηλαδή και από την μαμά και από τον μπαμπά. Και ειδικά η ερώτηση ότι πότε ήταν η τελευταία φορά που φοβήθηκες πολύ, όταν ο ενήλικας θα, θα εξωτερικεύσει το ότι «Α, εγώ η τελευταία φορά που φοβήθηκα πολύ ήταν χθες με το αυτοκίνητο, γιατί πετάχτηκε ένα σκυλάκι και φοβήθηκα μήπως το πατήσω». Και πώς κατάλαβες, μαμά, ότι φοβήθηκες? Άρχισα να υδρώνω. Άρχισε η καρδιά μου να χτυπάει πολύ δυνατά. Επομένως, αρχίζει και το παιδί και βλέπει ότι δεν φοβάμαι μόνο εγώ. Υπάρχει και κάποιος άλλος. Και η μαμά φοβάται και είναι οκ, και είναι εντάξει και είναι πολύ ωραίο. Επομένως, έχουμε πάρα πολλά συναισθήματα. Έχουμε την εμπιστοσύνη, την ηρεμία, την νοσταλγία, τη ζήλια. Επίσης, η ζήλια, θα σας πω εγώ, με το μίσος, τα έχω διαφορετικά, γιατί είναι πολύ σημαντικό να τονιστεί κιόλας από τους γονείς ή από τον ενήλικα η διαφορά του μίσους με τη ζήλια. Να τονίσουμε ότι η ζήλια είναι ένα πάρα πολύ φυσιολογικό συναίσθημα. Ξεκινάμε δηλαδή συζητήσεις για τα συναισθήματα. Η ερωτήση της ζήλια, για παράδειγμα, είναι ότι είναι καλό να ζηλεύει κάποιος. Πιστεύεις ότι είσαι ζηλιάρης? Πώς καταλαβαίνεις ότι ο άλλος άνθρωπος ζηλεύει? Πότε ήταν η τελευταία φορά που ζήλεψες κάτι πολύ? Το διαχωρίζουμε με το φθόνο και το μίσος, ξεκινάμε συζητήσεις, ε, ενισχύουμε δηλαδή, ρωτάμε. Εγώ ξέρω ότι λέω στους γονείς που έρχονται στο γραφείο για συμβουλευτική, ότι με τα παιδιά θα λειτουργείτε λίγο σαν να είστε κοτσομπόλιδες και θέλετε να μάθετε κάθε μικρή λεπτομέρεια. Κάθε μικρή. Γιατί?
Τι έγινε, πότε, τι ένιωσες δηλαδή. Θες να μου πεις ένα παράδειγμα. Πότε έγινε αυτό. Πραγματικά σαν να είστε κατσομπόλιδες, γιατί θα πάρετε πολλές πληροφορίες και πραγματικά τα παιδιά, ενώ μπορεί κάποιες φορές να λένε ότι δεν θέλω, άσε με, βαριέμαι, αν τα προσεγγίσουμε με ενδιαφέρον και όχι με κριτική, θα μας απαντήσουν σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Θα δείτε ότι μέσα στο ταμπλό υπάρχουν διάφορα κουτάκια. Το επόμενο είναι απλά ένα κουτάκι το οποίο έχει μια πολύ ωραία υπενθύμηση ότι ο μόνος τρόπος για να μην κάνεις λάθη είναι να μην κάνεις τίποτα. Και πάλι εδώ συζητάμε. Δηλαδή δεν περνάμε τα κουτάκια γιατί σας το λέω αυτό, γιατί κάποια στιγμή υπήρχαν κάποιες φορές κάποιες μαμάδες που μου είπανε «Ρε Σπινελόπη, το παιχνίδι τελειώνει πολύ γρήγορα». Και λέω, είναι ένα στοιχείο αυτό, το οποίο μας δείχνει ότι δεν έχουμε συζητήσει πάρα πολύ, άμα τελειώνει πολύ γρήγορα. Γιατί εγώ θα σας πω ότι στις συνεδρίες μου δεν μας φτάνει μία ώρα να το παίξουμε. Όταν παίζουμε δηλαδή με παιδιά ή με εφήβους, πραγματικά δεν μας φτάνει μία ώρα για να το τελειώσουμε. Γιατί συζητάμε, ανοίγουμε. Οπότε φαντάζομαι ότι όταν υπάρχουν και περισσότερα μέλη στην οικογένεια, εκεί κι αν δεν φτάνει μία ώρα. Αν τελειώνει πολύ γρήγορα, μάλλον δεν έχουμε συζητήσει αρκετά. Και ίσως να αναρωτηθούμε ότι μήπως και αυτό είναι το ζήτημά μας. Αυτό είναι ένα ζήτημα στην οικογένεια, το ότι δεν επικοινωνεί. Δηλαδή, ακόμα και σε αυτά τα κουτάκια που δεν έχουν κάποιο στόχο, κάτι, μια καρτούλα, κάτι, κάνουμε μια συζήτηση γύρω από αυτό. Έχουμε τον εξολοθρευτή αρνητικών σκέψεων, που είναι εξολόθρευσε την αρνητική σκέψη και κάτι θετική. Είμαι άχρηστος. Και όλα τα μέλη λένε μία ιδέα. Κάποιος μπορεί να πει είμαι χρήσιμος. Κάποιος μπορεί να πει δεν πειράζει που είμαι άχρηστος. Είμαι οκ. Κάποιος μπορεί να πει ότι δεν υπάρχουν άχρηστοι άνθρωποι. Όλοι κάπου χρησιμεύουμε. Ο καθένας πρέπει να μπει στη διαδικασία, να σκεφτεί και να φτιάξει μια, μια σκέψη. Και ιδανικά δεν θέλουμε να είναι οι ίδιες σκέψεις. Δηλαδή, εγώ θα πω την ίδια που είπε ο μπαμπάς θα πει την ίδια που είπε η μαμά κλπ. Να είναι όλες διαφορετικές. Μετέπειτα έχουμε ένα τρίκ εδώ, που είναι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, που είναι η παγίδα και η αλήθεια. Αυτός που πέφτει στην παγίδα πρέπει να πάει 2 βήματα πίσω και να πάει στην αλήθεια. Οπότε θα σας πω έτσι ένα παράδειγμα εδώ που λέει η παγίδα ότι πήγαινε πίσω 2 θέσεις. Υπέθεσες ότι ο φίλος σου δεν σε συμπαθεί πλέον γιατί σου είπε ότι δεν μπορεί να έρθει στο πάρτι. Και πηγαίνουμε πίσω στην αλήθεια η οποία μας λέει δεν μπορούμε να ξέρουμε ποτέ τι έχουν οι άλλοι στο κεφάλι τους εάν δεν τους ρωτήσουμε. Πάλι πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να ξεκινήσουμε συζητήσεις και επειδή αυτά είναι και λάθη που κάνουμε, παγίδες που πέφτουμε οι ενήλικοι, φαντάζομαι ότι όλοι θα έχετε πέσει στην παγίδα, ότι μπορεί κάποιος να μην σας χαιρέτησε πολύ θερμά, κάποιος να σας απάντησε μονολεκτικά, κάποιος να μην σας έβαλε καρδούλα στο Messenger και να υποθέσετε και μήπως δεν με συμπαθεί και μήπως κάτι του έκανα και μήπως. Είναι πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να ξεκινήσουμε συζητήσεις ότι αυτό είναι ένα λάθος που κάνει ο εγκέφαλός μας πολλές φορές γιατί κάνουμε πολλές σκέψεις και αυτός πέφτει σε λάθη και εκείνη τη στιγμή νομίζει ότι αυτή η σκέψη που κάναμε είναι αληθινή και μας κάνει να την πιστεύουμε, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Επομένως, κάπως έτσι, ξεκινάμε συζητήσεις και θα δείτε ότι τα παιδιά πάρα πολύ συχνά λένε ότι «Και εγώ το έχω πάθει αυτό, νόμιζα ότι η δασκάλα μου θύμωσε γιατί δεν έγραψα καλά στο διαγώνισμα». Και εγώ το έχω πάθει γιατί η φίλη μου δεν με κάλεσε στο πάρτι. Ωραία, και τι έκανες που δεν σε κάλεσε στο πάρτι? Πήγα και τη ρώτησα. Και τι σου είπε? Μου είπε ότι δεν έκανε πάρτι. Εγώ νόμιζα ότι έκανε πάρτι. Α, οπότε βλέπεις ότι κάποιες φορές το εγκέφαλος μας πέφτει σε λάθη. Την επόμενη φορά να το θυμάσαι αυτό, για να μην ξαναπέσεις αυτή την παγίδα. Και ξεκινάμε δηλαδή και κάνουμε τέτοιες συζητήσεις. Ένα άλλο, έχουμε πολλές παγίδες και αλήθειες. Θα σας πω άλλη μία, που είναι στο ότι... θα βρω το αγαπημένο μου. Το πίεσες πολύ τον εαυτό σου να διαβάζει πολλές ώρες και τώρα πονάει το στομάχι σου.
Όταν πιέζουμε τον εαυτό μας, το σώμα μας το καταλαβαίνει και μας το δείχνει. Άκου το σώμα σου και βρες κάθε φορά τι θέλει να σου πει. Πολύ ωραία συζήτηση μετά να ξεκινήσουμε να πούμε ότι με ποιον άλλον τρόπο σου λέει το σώμα σου για το κάθε συναίσθημα. Α, εγώ όταν αγχώνομαι με πιάνει τρέμουλο. Α, εμένα μαμά όταν φοβάμαι με πιάνει, μαζεύω τα χέρια μου. Πολύ ωραίος τρόπος να αποκωδικοποιούν και το πώς το κάθε, πώς να σου το πω, το κάθε συναίσθημα έχει τη δική του έκφραση. Οπότε μετά τα παιδιά μαθαίνουν κιόλας ότι όταν μαζεύω τα χέρια μου, α, νιώθω φόβο, νιώθω άγχος, νιώθω ντροπή, νιώθω οποιοδήποτε συναίσθημα. Οπότε αυτή είναι η παγίδα και η αλήθεια που τις αγαπάμε πολύ. Μετά έχουμε το κίτρινο τετραγωνάκι, το οποίο είναι το σχέδιο δράσης. Θα πρέπει λοιπόν όποιος πέσει εδώ να βρει δύο τρόπους να πει σε κάποιον ότι αυτό που κάνει τον ενοχλεί. Πάλι θα σας πω ότι ιδανικά θα θέλαμε όλοι οι παίκτες να δώσουν μία ιδέα διαφορετική για να μπουν στη διαδικασία να το σκεφτούν. Πώς θα πω σε κάποιον ότι με ενοχλεί και μικρές φρασούλες που για μας τους μεγάλους μπορεί να είναι αυτονόητες. Δηλαδή, το θα ήθελα να σου πω κάτι, δεν το λέω, δεν έχω θυμώσει για παράδειγμα, αλλά νιώθω ότι με ενοχλεί. Όχι συγγνώμη, δεν θα πούμε συγγνώμη, αλλά θα ήθελα να σου πω κάτι. Θα ήθελα να σου πω κάτι που σκέφτομαι εδώ και καιρό και επειδή είσαι φίλος μου, θέλω να το μοιραστώ μαζί σου. Τέτοιες εκφράσεις που τα παιδιά μπορεί να μην το γνωρίζουν. Επίσης, πάρα πολύ συχνά υπάρχουν γονείς που δεν λένε ποτέ το τι τους ενοχλεί. Θα σας πω εγώ. Και αντίστοιχα, τα παιδιά δεν λένε τι τους ενοχλεί. Και μετά λένε οι γονείς, έρχονται σε εμάς και λένε θέλω να ενδυναμωθεί και θέλω να βάζει όρια και θέλω να λέει τι τον ενοχλεί και θέλω να αυτό και θέλω το ένα και λες εσύ το έχεις κάνει αυτό και σου λένε εγώ δεν βάζω όρια. Εγώ έχω νευριάσει με τη φίλη μου αλλά δεν της το λέω. Επομένως τα παιδιά δεν είναι εξοικειωμένα με τέτοιες φρασούλες που είναι σημαντικό ακόμα και να τις γράψουμε και να τις σημειώσουμε κάπου και να τις βάλουμε στην άκρη. Και όταν θα έρθει και θα πει «Μαμά, με ενόχλησε που σήμερα η Κατερίνα δεν μου πρότεινε να παίξω στην ομάδα της». Οκ, ωραία. Θα ήθελες να της το πεις. Ναι, αλλά δεν ξέρω πώς. Α, θυμάσαι που είχαμε κάνει εκείνο το παιχνίδι και τα είχαμε σημειώσει κάποιες φρασούλες. Πάμε να τις δούμε. Οπότε κάπως το αποθηκεύουμε και βοηθάμε ακόμα περισσότερο. Έχουμε λοιπόν και ένα τελευταίο περιεχόμενο που είναι το χρειάζομαι βοήθεια, το MOV εδώ, που εμένα προσωπικά κιόλας είναι το αγαπημένο μου κουτάκι. Είναι αυτές εδώ οι καρτούλες, οι οποίες έχουν μέσα ένα μικρό μικρό περιστατικό. Θα σας διαβάσω τώρα αυτό που έχει πέσει πρώτο στο χέρι μου. Η Μαριαλένα κάθε πρωί που σηκώνεται κλαίει και δεν θέλει να πάει σχολείο. Μπορείς να μαντέψεις γιατί δεν θέλει να πάει. Τι θα έκανες αν ήσουν στη θέση της Μαριαλένας. Οι υποθέσεις που μπορεί να κάνει το παιδί ρωτώντας αυτό μας δίνουν πολλά στοιχεία και για τους δικούς της λόγους που δεν ήθελε να πάει σχολείο. Άρα, το να μεταθέσουμε σε ένα άλλο παιδί ότι δεν θέλει να πάει και να μαντέψουμε τους λόγους κλπ. Βοηθάει πάρα πολύ να ανοίξουμε τη συζήτηση. Αντίστοιχα, θα σας πω ότι εδώ θα πρότεινα όλοι στην οικογένεια να προτείνουν και μπορούν να το μετατρέψουν. Ότι, ξέρεις κάτι, Μαρία μου, και εγώ κάποιες φορές δεν θέλω να πάω στη δουλειά το πρωί. Γιατί είμαι κουρασμένη, γιατί θα ήθελα να κάτσω στο σπίτι. Ναι, ξέρεις, το καταλαβαίνω ότι μπορεί και εσύ κάποια στιγμή να μην θέλεις να πάω σχολείο. Και εγώ μπορεί να μην θέλω να πάω. Αλλά με βοηθάει η σκέψη ότι, και λέμε ας πούμε μια σκέψη που μας βοηθάει προκειμένου κάπως να ανοίξουμε την κουβέντα και να απομυθοποιηθεί και όλος ότι μόνο το παιδί δεν θέλει να πάει σχολείο. Γιατί συνοδεύονται κάποιες τέτοιες έτσι, καταστάσεις από τις φράσεις «Αυτή είναι η δουλειά σου», τι θα πει δεν θέλεις να πας σχολείο, γιατί κάνεις έτσι, ε, θα πας και θα πεις και ένα τραγούδι και δεν δίνει το χώρο να διερευνήσουμε, να μάθουμε γιατί δεν θέλεις να πας. Έτσι λοιπόν όλο το ταμπλό
αποτελείται από αυτά τα στοιχεία συνεχόμενα με διαφορετικό περιεχόμενο. Υπάρχουν και κάποια σημεία με τα πατουσάκια που είναι απλά, δεν υπάρχει κάτι που χρειάζεται να κάνει το άτομο, απλά παίρνει μια ανάσα. Και ένα βασικό, θα δείτε στα περιεχόμενα, υπάρχουν οδηγίες. Σημαντικό να μην τις αμελήσετε, γιατί έχουν στοιχεία τα οποία τα χρειαζόμαστε. Για παράδειγμα, χρειάζεται σε κάποιες στιγμές να δώσουμε, ας πούμε, όταν θα δώσει μία βοήθεια, όταν θα δώσει μια απάντηση το ένα μέλος, να χειροκροτήσουμε ή να δώσουμε μια αγκαλιά ή να κάνουμε κολαπέντε. Δηλαδή πράγματα, θα σας πω, ας πούμε, στον εξερευνητή συναισθημάτων που όπως είπαμε είναι οι καρτούλες με τα συναισθήματα, μόλις θα δώσει απάντηση, κάνουμε μια ομαδική αγκαλιά, όλοι μαζί. Θα μου πείτε τι θα κάνουμε τώρα, θα αγκαλιαζόμαστε σε κάθε κουτάκι. Θα σας πω ναι, και θα αγκαλιαζόστε και θα κάνετε και κόλλα πέντε και θα χειροκροτάτε, γιατί δεν είναι αυτονόητο και γιατί σκεφτείτε ότι πόσες φορές το κάνετε αυτό. Δηλαδή, στα παιχνίδια αγκαλιάζεστε συχνά, εκφράζεστε με αυτόν τον τρόπο, έχετε έτσι επαφή. Γιατί συνήθως δεν συμβαίνει αυτό. Και θα σας πω και το πιο τρομακτικό, ότι εγώ είχα ένα κοριτσάκι στο γραφείο που λαχταρούσε να παίζουμε αυτό το παιχνίδι γιατί της άρεσε πάρα πολύ η αγκαλιά. Πάρα πολύ. Που παίρναμε ένα στοιχείο ότι κάπως αυτό στην οικογένεια δεν υπάρχει, δεν είναι τόσο εξοικειωμένο, τέλος πάντων, οι γονείς είναι λίγο πιο απόμακροι, πιο αποστασιοποιημένοι. Επομένως, έχουμε βάλει και αυτό το κομμάτι με την αγκαλιά. Φαντάζομαι ειδικά τώρα αν το κάνετε σε κάποιο σχολείο ή σε κάποιο εκπαιδευτικό έτσι, πλαίσιο, που είναι και πολλά τα παιδιά, θα είναι πάρα πολύ όμορφο να γίνει μια ομαδική αγκαλιά, γιατί μέσα εκεί θα υπάρχουν και παιδάκια τα οποία μπορεί να μην συμπαθιούνται τόσο πολύ, μπορεί κάπως να υπάρχει μια σύγκρουση. Επομένως, στο πλαίσιο ενός παιχνιδιού κάπως να συνδεθούν και να υπάρχει τέλος πάντων αυτή η επαφή. Αυτό είναι τώρα το παιχνίδι. Δεν ξέρω αν μου διαφεύγει κάτι. Λία, δεν Να ξέρω. πω κάτι σε Ναι. αυτό. Νομίζω ότι έτσι όπως σε ακούω με πολύ μεγάλη προσοχή, θεωρώ ότι είναι ένα παιχνίδι που ακούμε και δεν κρίνουμε. Δηλαδή είναι Ναι, ένα παιχνίδι το οποίο αφήνουμε το παιδί να εκφραστεί ό,τι και αν ακούσουμε και να το πάρουμε ως πληροφορία, σωστά? ακριβώς. Ο σκοπός μας δεν είναι να κρίνουμε και να πούμε ότι απάντησε, αρχικά να απάντησε σωστά ή απάντησες λάθος, έτσι δεν υπάρχει καμία απολύτως λάθος απάντηση. Και είναι ακριβώς αυτό που λες, ότι μαθαίνουμε να ακούμε, γιατί στις οικογένειες δυστυχώς δεν ακούνε. Έτσι, κοίταξε, παίρνουμε ως γονείς και τα στοιχεία τα δικά μας, που είτε είναι Ακριβώς. καλά είτε όχι, τα παίρνουμε μέσα στην οικογένεια. Και όταν φτιάχνουμε τη δική μας οικογένεια, είναι σημαντικό να ακούσουμε τα παιδιά μας, που ουσιαστικά έχουν να μας πούνε κάτι άλλο. Και πολλές φορές μπορεί και να μην μας αρέσει και αυτό που θα ακούσουμε. Έτσι, δεν είναι? Δεν το συζητώ. Και Ακριβώς. ξέρεις τι εγώ λέω, βοηθάει και τα ζευγάρια πολύ, Μμμ. γιατί πολλές φορές τα ζητήματα με τα παιδιά προκύπτουν από τη σχέση με το ζευγάρι. Στην προσέγγιση που εγώ ακολουθώ, πολλές φορές λέμε ότι, θα σας δώσω τώρα ένα πολύ μικρό παράδειγμα, ότι ένας γονιός μπορεί να παραπονιέται ότι το παιδί δεν κοιμάται μόνο του, ας πούμε. Και παραπονιέται και δεν κοιμάται μόνο του και δεν γίνεται κλπ. Και εν τέλει καταλήγουμε στο ότι ναι, αλλά άμα μάθει να κοιμάται μόνο του, εσύ θα πρέπει να πας στο κρεβάτι με τον σύντροφό σου. Και θέλεις να πας στο κρεβάτι με τον σύντροφό σου. Επομένως, το παιχνίδι αυτό βοηθάει πολύ και στην επικοινωνία με τους γονείς. Γιατί και οι γονείς θα μοιραστούν κάποια συναισθήματα, κάποιες δυσκολίες, κάποιο. Και μετά μπορούν οι γονείς μεταξύ τους να πούνε ότι ξέρεις, άκουσα που είπες αυτό και με προβλημάτισε. Καλά, δεν θέλουμε να μοιραστούν πληροφορίες λεπτομερώς για τέτοια ζητήματα, αλλά έπιασα λίγο ότι είπες ότι αυτή την περίοδο βιώνεις άγχος. Και θέλεις να το συζητήσουμε, θέλεις να το δούμε. Τι είναι αυτό που σε αγχώνει, δεν μπορούσα να σε ρωτήσω προς τα παιδιά τόσες λεπτομέρειες, αλλά τώρα και να υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Μα γι' αυτό και λέω κι εγώ, όπως έχεις αναφέρει, ότι είναι για όλες τις ηλικίες και ανάλογα πού θα Ακριβώς. ταυτιστεί ο καθένας και πού θα τον ακουμπήσει,
Αλλά κυρίως εγώ θα σταθώ στη σχέση με το παιδί, που στην πραγματικότητα πολλές φορές τα παιδιά μπορεί να βιώνουν πράγματα και με το φόρτο της δουλειάς και του τρεξίματος να μην τα αντιλαμβάνονται οι γονείς. Μμμ. Και αυτό είναι ένας τρόπος να στο φέρει μπροστά. Και για μένα πάντοτε λέω ότι εκείνη τη στιγμή μπορεί να μην μπορείς να πεις πολλά, γιατί μπορεί να είσαι κάτω από το έντονο φόρτο των συναισθημάτων. Βέβαια. Σε ένα δεύτερο χρόνο όμως μπορεί να το ξαναεπαναφέρει. Δηλαδή γι' αυτό θεωρώ ότι είναι ένα καταπληκτικό παιχνίδι, μια γέφυρα Και που τώρα μπορεί σε να αυτό μου βοηθήσει. δίνει την πάσα να πω ότι είναι και ένα παιχνίδι που πραγματικά όσες φορές και να το παίξετε θα πάρετε διαφορετικές πληροφορίες. Ακριβώς, γιατί το κάθε Οπότε παιδί σε αξίζει διαφορετική πάρα πολύ σε έτσι. δεύτερο χρόνο, ας πούμε, να το βάζετε ένα μήνα, ένα 2 μήνες, ένα 3 μήνες να το παίζετε. Γιατί ανάλογα τη φάση του παιδιού θα σας δώσει και διαφορετικές απαντήσεις και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ισχύει. Έτσι ακριβώ. Γιατί και μεγαλώνουμε και εμεί οι ίδιοι και οριμάζουμε στο κομμάτι το πώ να διαχειριστούμε πράγματα, αλλά εμεί και τα παιδιά, ακριβώ επειδή κάνουν ένα Βέβαια. ταξίδι καθημερινό, ε, μπορεί για παράδειγμα το παιδί που μπορεί να σου πει ότι σήμερα νιώθω άχρηστο, αύριο να σου πει ότι έχει γίνει κάτι πάρα πολύ σημαντικό και νιώθω πολύ OK Και να και είμαι σας πει πολύ ότι εντάξει. κιόλας, μαμά, επειδή είχα πέσει σε εκείνο το κουτάκι που έλεγε κάντε την θετική τη σκέψη, μου είχε μείνει Μμμ. εκείνη η θετική και κάπως τη χρησιμοποιώ τώρα, ας πούμε. Ναι, ακριβώ αυτό, ναι. Γενικά, όσο πιο περίεργοι είμαστε, όπως σας είπα, όσο πιο κοτσομπόλιδες είμαστε, τόσο περισσότερες πληροφορίες παίρνουμε και τόσο πιο ωραία νιώθουμε. Όπως σας είπα στην αρχή, δεν πρέπει να τελειώσει γρήγορα αυτό το παιχνίδι. Αν τελειώνει γρήγορα, κάτι δεν έχουμε συζητήσει τόσο καλά όσο κάπως ιδανικά θα θέλαμε. Θέλουμε να κρατάει, θέλουμε να συζητάμε, θέλουμε να ξεχνάμε να ρίξουμε το ζάρι, ας πούμε, για το επόμενο κουτάκι. Ε, Ειδικά η εκπαιδευτική νομίζω ότι μπορείτε να το αξιοποιήσετε ακόμη και μόνο με τις κάρτες, έτσι. Επίσης, ένας τρόπος είναι και μόνες τους κάρτες. Εμείς πολύ συχνά στο γραφείο παίζουμε μόνο με τις κάρτες. Οι ενήλικες που δυσκολεύονται επίσης στην έκφραση, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τις κάρτες. Ακόμη και τις χρειάζομαι βοήθεια που έχουν παιδιά, δηλαδή και μέσα, ένα άλλο παράδειγμα να σας δώσω δηλαδή. Η Ηλιάνα χθες πήγε στον ορθοδοτικό και φόρεσε σιδεράκια, ωστόσο ντρέπεται πολύ να μιλάει και να γελάει γιατί φοβάται ότι θα φαίνονται. Τι θα πρότεινε στην Ηλιάνα να σκέφτεται κάθε φορά που ντρέπεται? Αυτό μπορεί να προσαρμοστεί σε εφήβους, ας πούμε, για την εικόνα σώματος. Μπορεί να προσαρμοστεί σε ενηλίκους που μπορεί να έχουν κάνει κάτι, να υπάρχει ένα χαρακτηριστικό στο πρόσωπό τους, στο οτιδήποτε, στο σώμα τους και να ντρέπονται και να ξεκινήσουμε την κουβέντα. Τι θα πρότεινες, τι θα έλεγες, τι μπορεί να σκέφτεται ο ήρωας, ας πούμε, της ιστορίας. Πολλές συζητήσεις μπορούμε να κάνουμε. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι, επειδή Ναι. πολλές φορές λαμβάνω μηνύματα από μαμάδες, οι οποίες μου λένε πολύ ωραίο το παιχνίδι που μας έχει δείξει και θέλω να το δω, να παίξω με τα παιδιά κτλ. Όταν όμως ακούν τα παιδιά ότι είναι ένα παιχνίδι, γιατί σίγουρα ρωτάνε ότι τι παιχνίδι είναι αυτό, τι θα παίξουμε, επειδή νομίζω ότι η λέξη συναισθήματα είναι ένα τζιζ, ένα κόκκινο κομμάτι πολλές φορές για τα παιδιά, γιατί ίσως δεν έχουν εκπαιδευτεί στο να ούτε να τα αναγνωρίζουν, ούτε να τα επικοινωνούν, πολλές φορές αντιδρούν. Οπότε θέλω να μας πεις, αν έχεις κάποιες ιδέες, πώς μπορούμε να πείσουμε, να πω, δεν ξέρω, πώς μπορούμε να πούμε στα παιδιά, έλα να παίξουμε αυτό το παιχνίδι και χωρίς ουσιαστικά να καταλάβουν ότι είναι θέμα κριτικής, ότι είναι θέμα να δω πράγματα για σένα ή να ψαχουλέψω την καρδούλα σου για να δω πώς αισθάνεσαι. Γιατί πολλές φορές και όλα τα παιδιά θέλουν να βάλουν ένα Ναι, πολύ έτσι. κατάλαβες. Κατάλαβες τι εννοώ. Καλά Να βάλουν κάνεις και κάτι το για να Κυρία, κρυφτούν. κυρία, αναφέρεις. εγώ έχω λίγο δουλίτσα, αποστολή Ναι, αναλάμβα. ναι, εννοείται. Εννοείται. Αχ, έχει πολύ... Ναι, ναι. Με Ε, βλέπεις? ναι, Ωραία. καλά κάνεις και το αναφέρεις. Η αλήθεια είναι, βέβαια, ότι δεν μου έχει αναφέρει κάποιος ότι ξέρεις κάπως δυσκολεύτηκαν. Ίσα-ίσα τους κάνει λίγο, τους κεντρίζει το ενδιαφέρον. Και συχνά έχουν την ανάγκη τα παιδιά, δηλαδή το βρίσκουν ωραία ευκαιρία, σου λέει ωραία τώρα θα μιλήσω. Αλλά αν τα παιδιά, αν υπάρχει κάποιος ο οποίος κάπως μπορεί να το υποβαθμίσει και όλα τι βλακιά είναι αυτή τώρα, τι επιτραπέζιο είναι αυτό. Μπορούμε να πούμε ότι ξέρεις, τι μπορούμε να το δοκιμάσουμε ρε παιδί μου. Είναι ένα επιτραπέζιο που μας βοηθά να συζητάμε και να μιλάμε.
Μας βοηθά να... ναι, είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Αξίζει να του δώσουμε μια ευκαιρία. Δεν έχουμε μάθει, δεν έχουμε πει ότι σε κάτι διαφορετικό πάμε να το δούμε και αν μας ταιριάζει το κρατάμε, αν δεν μας ταιριάζει, οκ, μπορούμε να το αφήσουμε στην άκρη. Πάμε να το δούμε. Δεν τονίζουμε πολύ τις λέξεις ψυχολογία, ψυχολόγος κλπ. Γιατί συχνά οι γονείς δυστυχώς βάζουν ένα αρνητικό πρόσημο και το βάζουν λίγο σαν ένα πρόβλημα. Έλα να παίξουμε αυτό το παιχνίδι γιατί δεν γίνεται, ας πούμε, αλλιώς. Επομένως, προφανώς και το παιδί δεν θα πάει με πολύ μεγάλη χαρά να το... Αλλά ότι μου άρεσε αυτό το παιχνίδι πολύ, γιατί μιλάς σε αυτό το παιχνίδι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Συζητάς, βγάζεις τα συναισθήματά σου, μετά νιώθεις μια ηρεμία, ένα βάρος να φεύγει από πάνω σου. Τους αρέσει αυτό. Α, θα φύγει ένα βάρος από πάνω μου, ωραία, έλα να το πιάσουμε γρήγορα κιόλας. Επομένως, θα έλεγα ότι μπορούν να προσανατολιστούν σε αυτή την πλευρά, που λέει ότι ε, να φύγει ένα βάρος από πάνω μας, να του δώσουμε μια ευκαιρία και τέτοιες δηλαδή εκφράσεις που μπορεί το παιδί κιόλας να τις αξιοποιήσει μετέπειτα. Ωραία. Ναι, νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία ιδέα αυτή. Δεν Ναι. ξέρω αν θέλουν να ρωτήσουν κάτι οι κοπέλες ή άλλοι συμμετέχοντες που είναι εδώ. Δεν ξέρω αν έχεις ολοκληρώσει την Εγώ παρουσίαση, αν θέλεις να μας δεν πεις κάτι έχω άλλο. κάτι άλλο, η αλήθεια είναι να σας πω. Όπως σας είπα, είναι όλα ελεγμένα, αυτό θέλω λίγο να το τονίσω. Έχει γίνει έλεγχο στο παιχνίδι για την ασφαλειά του. Ε, τα χρώματα, τα υλικά, τα πιόνια είναι ξύλινα, να πούμε και αυτά τα διαδικαστικά που είναι αυτά εδώ που έχουν διάφορα χρωματάκια, είναι ξύλινα, έρχονται σε ένα πουγκάκι μέσα. Είναι ελληνικής κατασκευής, είναι όλα εδώ στην Ελλάδα, είναι όλα ελεγμένα για την ασφάλειά τους. Έχουμε φροντίσει δηλαδή σε όλα αυτά τα κομμάτια να είμαστε εντάξει. Αυτό ήτανε. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, εννοείται. Ναι, αν θέλει κάποιος άνθρωπος, κάποια φίλη εδώ που συμμετέχει, να μας ρωτήσει κάτι. Καλημέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι που φαντάζομαι την απάντηση. Το παιχνίδι το βρίσκουμε στην ιστοσελίδα, έτσι, του Ναι, Dior. του Είναι Dior. διαθέσιμο. Ναι, ναι, ναι. Πολύ Να ωραία. τονίσω κάτι μόνο εγώ εδώ, επειδή είναι για τα μέλη που έχουν παρακολουθήσει το σεμινάριο, χρησιμοποιώντας το κουπόνι 310126, θα το βρεις εδώ επάνω στο chat, χρησιμοποιώντας αυτό το κουπόνι μπορείς να το λάβεις με έκπτωση. Και επίσης για ένα παιδί 7 ετών, από ό,τι κατάλαβα δεν μας δεσμεύει η ηλικία. Θα μπορούσαμε να Η το παίξουμε. ηλικία δεν μας Μμ. δεσμεύει και αυτό, Μμ. να σας πω την αλήθεια, είναι λίγο διαδικαστικό. Δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ άνετα και μου έχουν πει και οι γονείς και σε πιο μικρά παιδιά. Μμ. Απλώς για πιο μικρά παιδιά η διαδικασία του ελέγχου για την ασφάλεια είναι πολύ πιο χρονοβόρα και πολύ πιο Μμ. δύσκολη να γίνει. Γι' αυτό και ήταν ο λόγος που δεν μπήκε στα 5 έτη. Γιατί ήταν κάτι το οποίο το συζήτησα, ας πούμε, με τους αρμόδιους και μου είπαν ότι δεν αξίζει να γίνει από 5 ετών γιατί θα αργήσει και πάρα πολύ κλπ. Δεν έχει καμία διαφορά. Οπότε ναι, και σε μικρότερα παιδάκια που έχουν αναπτύξει το λόγο τους, Μμ. Μμ. μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε άνετα. Και τους αρέσει και πάρα πολύ γιατί έχει πολλές αγκαλιές και πολλά Μμ. φυλάκια και πολλά... Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση και εγώ προσωπικά θα προχωρήσω στην αγορά και Ευχαριστούμε συγχαρητήρια για πάρα την πολύ. ιδέα. Ευχαριστώ. Η Πολυξένη Σερσέμι. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ, Πινελόπη. Εγώ θέλω να πω ότι το έχω χρησιμοποιήσει. Είναι ένα εργαλείο, είμαι δασκάλα ειδικής αγωγής να πω. Είναι ένα εργαλείο που το χρησιμοποιώ στην τάξη. Το χρησιμοποίησα σε μια πάρα πολύ απαιτητική τάξη, στην οποία είχαμε παιδάκι το οποίο βίωνε bullying. Φτάσαμε μαζί να βρεθούμε στην 5η Δημοτικού, οπότε τα 4 προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ δύσκολα για όλα τα παιδιά. Και ήταν ένα παιχνίδι που αλήθεια τα ξεκλείδωσε και κατάλαβαν ο ένας τις ανάγκες του άλλου και τι τους έλειπε από το να δεθούν. Γιατί καλός ή κακός όλα ξεκινάνε από το σπίτι, οπότε σε ένα χωριό που είχα βρεθεί εγώ στην επαρχία όλα είναι πιο έντονα,
αν οι γονείς έχουν διαφορές, μεταφέρεται στα παιδιά και ξαφνικά, ξεκινώντας με μερικά παραμύθια και αυτό το επιτραπέζιο, άλλαξε ένα σχολείο, όχι μία τάξη. Μας βοήθησε πάρα πολύ και Ευχαριστώ όταν είναι πάρα πολύ. τίποτα. Και η Πινελόπη κάποια στιγμή αργότερα, αφού το χρησιμοποιήσαμε τουλάχιστον 3 φορές, την καλέσαμε στο σχολείο και ήρθε και τα παιδιά ήταν κατενθουσιασμένα, νομίζω. Ήταν η πρώτη φορά που δέχτηκαν ψυχολόγο στο σχολείο και είχαν τρελαθεί από τη χαρά τους. Οπότε, Και Πινελόπη, σε μάλιστα, ευχαριστούμε πολύ. και μάλιστα εγώ θυμάμαι ότι πάλι επειδή το παίξαμε εκεί το παιχνίδι, επίσης πήραμε πολλές πληροφορίες ρωτώντας εγώ τα παιδιά. Ναι. Δηλαδή μίλησαν. Θέλω να πω ότι αν κάποιος αγχώνεται σε σχέση με το αν θα μιλήσουν τα παιδιά, αν θα είναι δεκτικά, αν θα θέλουν να μιλήσουν μπροστά στους μαθητές τους κλπ. Εμένα η εμπειρία μου είναι ότι από όσα σχολεία, και μάλιστα έχω πάει και σε νηπιαγωγείο, να σας πω την αλήθεια, για να το παρουσιάσω, πραγματικά όλα ήταν πολύ εξωστρεφή και εκφραστικά και μιλήσανε. Και θυμάμαι, η αλήθεια είναι, που είχα πάει στο σχολείο της Ξένιας και ήταν φανταστική εμπειρία. Ναι, τα παιδιά ανοίγονται, μιλάνε και έχουν ανάγκη να το κάνουν, ειδικά όταν δεν τους δίνεται ευκαιρία να το κάνουν στο οικογενειακό περιβάλλον, δυστυχώς. Βέβαια. Εμείς αυτό είδαμε, ότι στο σχολείο λύσαμε πάρα πολλά θέματα που θα έπρεπε να έχουν λυθεί στο σπίτι. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Sorry που σας έφυγα. Απλώς να πω 2 λόγια πάνω στο chat. Είναι γραμμένο το link από το προϊόν, δεν ξέρω αν το είπατε, Αποστολή, είπες? Όχι. Πώς το λέει, κλειστό μικρόφωνο. Ναι. Λοιπόν, Είπα λοιπόν οκ. ότι υπάρχει το κουπόνι έκπτωσης που μπορούν να το χρησιμοποιήσουν προκειμένου να προβούν στην αγορά και να το πάρουν με έκπτωση. Και ακριβώς από πάνω είναι ο σύνδεσμος του Οκ. προϊόντος. Οπότε αυτό. Αυτό. Και να ξέρετε ότι πολλά Σάββατα κάνουμε μια παρουσίαση υλικού ή βιβλίου. Τα βίντεο συνήθως αναρτώνται κάτω από το προϊόν, οπότε μπορείτε να δείτε τους τρόπους χρήσης και το πώς το προτείνει αυτός που το έχει φτιάξει. Και νομίζω ότι δίνουν μια εντελώς διαφορετική οπτική σε ένα flat παιχνίδι, σε ένα flat Βέβαια. βιβλίο. Αυτά από μένα. Δεν ξέρω, τελειώσατε, είπατε κι άλλο τι. Αν θέλει κάποιος άλλος να Τις ρωτήσει, έφτασα. να σχολιάσει ρωτήσει κάτι, Ναι, εγώ είμαι ανοιχτή. οκ. Λία μου, Ναι, μπορεί σε παρακαλώ η Παπαγεωργίου Ιωάννα μας αναφέρει ότι δεν φαίνεται το link, οπότε αν θέλει σε παρακαλώ να το να το ξανατοποθετήσουμε. ξαναβάλω, θα το βάλω Ναι. τώρα με 2 λεπτά. Λίγο παρακάτω. Να τονίσουμε πάλι ότι ο κωδικός είναι 310126. Οπότε Είναι για στη όσοι... σημερινή ημερομηνία, για να μην Ναι, ωραία. το Οπότε έκανα πιο ουσιαστικά απλό. όσοι κάνουν την αγορά φαντάζομαι σήμερα θα το λάβουν Ναι, με ναι, την είναι για έκπτωση, σωστά? σήμερα, το έχουμε Ωραία. με πολύ εκπτωτική τιμή, γιατί Τέλεια. είναι πρέπει ένα να παιδί που το ταξιδέψει. αγαπήσαμε πολύ. Ναι. Και πρέπει να ταξιδέψει, να πάει σε Ναι, πολλά ναι. σπίτια, σε πολλά σχολεία για να... Και εγώ προσωπικά το συστήνω πολύ, το προτείνω πολύ, γιατί είναι κάτι που... Και ξέρεις ότι δεν προτείνω κάτι το οποίο δεν μου ταιριάζει, δεν μου κάνει κλικ. Μία ερώτηση το Χαίρομαι πάρα είπαμε πολύ. όμως. Σε ποιες ηλικίες απευθύνεται? Είπαμε ότι είναι 7+, ωστόσο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και νωρίτερα, αν το παιδί έχει λόγο. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και από τα 5, από τα 4. Εντάξει, από τα 4 είναι λίγο πιο μικρούλι, μπορεί να μην μπορεί να αντιλαμβάνετε κάποιες έννοιες. Πάντα με βοήθεια βέβαια μπορείτε. Αλλά και από τα 5 μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Εγώ το έχω χρησιμοποιήσει και έχει πάει πολύ καλά. Φαντάζομαι ότι ακόμα και αν κάποιες ερωτήσεις μπορεί να είναι λίγο δύσκολες ή μπορεί να μην εύκολα τις κατανοήσουν τα παιδιά επειδή μπορεί να είναι μικράκια, μπορούμε και να τις προσπεράσουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, φυσικά. Ή μπορείτε Ναι. να τις προσαρμόσετε κιόλας σε ανά ηλικία. κατάλληλο λεξιλόγιο με την ηλικία. Δηλαδή, αν υπάρχει μία λεξούλα η οποία προφανώς και το παιδάκι μπορεί να δυσκολεύεται, φυσικά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να αλλάξετε λίγο τις λεξούλες και να τις κάνετε πιο κοντά στο παιδί. Και ναι, φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο και τις κάρτες. Εμείς το κάνουμε πάρα πολύ συχνά στο γραφείο. Αν δεν θέλουμε να ανοίξουμε όλο το ταμπλό ή αν θέλουμε, ας πούμε, αν κρίνω εγώ
ότι μπορούμε να πάρουμε μόνο τις κάρτες, παίρνουμε μόνο τις κάρτες και τις χρησιμοποιούμε. Κρίνεις ότι χρειάζεται να παίρνουμε και τις δύο κάρτες? Είναι ανάλογα. Ανάλογα θα πω το περιεχόμενο και ανάλογα την κατάσταση. Το αφήνω πάνω σας. Νομίζω ότι ξέρετε καλύτερα δηλαδή το παιδί, την επικοινωνία σας. Εγώ δηλαδή έχω κάνει και ολόκληρη συνεδρία μόνο με τις κάρτες του εξερευνητή συναισθημάτων. Που πραγματικά έρεε πολύ κουβέντα και πάλι θα σας πω ότι να είναι κριτήριο λίγο χρόνο σας. Αν δηλαδή δείτε ότι πάρετε μόνο τις κάρτες και παίξετε με αυτές και ο χρόνος φεύγει πολύ γρήγορα και κάπως τελειώνουν οι κάρτες, πάλι λίγο να το ξαναπάμε από την αρχή. Θέλουμε να πιάνει χρόνο η κάθε κάρτα. Εμάς δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε με εφήβους, μέσα σε μία ώρα συνεδρίας θα κάνουμε περίπου 3 κάρτες. Κατά Φαντάζομαι μέσο μία όρο. ερώτηση παίρνει την άλλη και Ναι. αναπτύσσετε περισσότερη κουβέντα. Κρατήστε αυτό που σας είπα. Είστε μεγαλύτεροι κοτσομπόλιδες και πρέπει να μάθετε τα πάντα σε αυτό που σας λέει το παιδί. Ρωτάτε τα πάντα. Αν το παιδί βέβαια δείτε ότι δυσκολευτεί και πει ότι δεν θέλει να πει κάτι άλλο, εκεί το σεβόμαστε φυσικά και πάντα λέμε ότι «ΟΚ, αν όμως κάποια στιγμή θέλεις να μοιραστείς κάτι άλλο σε ένα δεύτερο χρόνο, φυσικά είμαι εδώ». Και μπορεί το παιδί να μην σας το δείξει, να μην έρθει να σας πει «θέλω να πούμε αυτό», αλλά μπορεί να πει «θες να παίξουμε αυτό το επιτραπέζιο που παίξαμε τις προάλλες». Και αυτό είναι ένα μήνυμα ότι ίσως θέλω λίγο να μιλήσω. Ναι, είναι και ακόμα και με τις κάρτες αν παίξει κάποιος και βλέπουμε ότι ίσως ο χρόνος μπορεί να περνάει. Φαντάζομαι ότι είναι στη δική μας ευχέρεια, όπως λες, να ενισχύσουμε με κάτι παραπάνω. Είτε και με τις Ακριβώς. κάρτες, είτε να ανοίξουμε το ταμπλό, είτε ακόμα και αν δούμε ότι δεν τραβάει, να το κλείσουμε και να το παίξουμε κάποια άλλη στιγμή. Έτσι, δεν είναι? Ακριβώς. Οπότε Ναι, ναι. αυτό είναι το πιο σημαντικό, το ότι είναι τόσο ευέλικτο που δεν χρειάζεται να φτάσεις κάπου. Ναι, ναι, ναι. Ακριβώς. Το πας μόνο και μόνο για να επικοινωνήσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν όλοι εδώ. Δεν ξέρω αν χρειάζεται Ευχαριστούμε κάποιος πάρα άλλος. πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε και νομίζω ότι πρέπει να αναδεικνύονται τέτοιου είδους εκπαιδευτικά. Γιατί είναι Ευχαριστώ πολύ πολύ. χρήσιμα για όλους. Οποιαδήποτε απορία εννοείται και σε μένα, όποιος θέλει να απευθυνθεί, να στείλει ένα μήνυμα, να ρωτήσει κάτι διαδικαστικό, είτε σε εσάς και να μου το μεταφέρετε, εννοείται εγώ είμαι ανοιχτή και Τέλεια. διαθέσιμη. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Καλή Πινελόπη μου. συνέχεια, καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστούμε πολύ και όλους που ήσασταν εδώ σήμερα. Θα τα ξαναπούμε σε επόμενες παρουσιάσεις. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Λία μου. Ναι, sorry. Σας άφησα. Θα μας Δεν πεις και εσύ πειράζει. ένα γεια. Ναι, Κλείνουμε. εγώ θα σας πω ένα γεια. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Έφυγε το κορίτσι. Εντάξει. Γεια Θα τα σας. πούμε. Γεια σας όλους. Bye. Ορίστε. Ναι, έλα. Μπράβο. Πολύ καλό.